Δεν είναι νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου είναι σήμερα. Λοιπόν, δεν είναι αυτό. Ξημερώματα τώρα το έχουμε κάνει, με σηκώσατε πριν με τα τραγουδάκια και τώρα. Τι θες, με σηκώσατε εδώ πέρα. Εσύ με τα νέα που Θα είμαστε ξεσηκωμένοι γενικώς. Σηκωμένοι σας βλέπω. Ναι, πολύ αρκετά. Τι θέλετε. Γιατί έχετε κάποιο πρόβλημα, κύριε Βαγγελόπουλο. Σηκωμένα τι εννοείται, κύριε Βαγγελόπουλο, δεν καταλαβαίνω. Ωραίο μπούστο, ωραία κοπέλα. Την πέφτει στην κυρία Δημητρέλη. Όχι, μου έχει ιδιαίτερα δυναμία. Να πω ιδιαίτερα, δεν την να την πέφτω. Χρόνια τώρα μου έχει αδυναμία. Δεν με τιμωρείς, θα την πέφτω. Πρέπει να πίνεις, αρέσουν με λαχνές υποκριτές. Μίλησε και να πεις με μίλησε. Όχι, δεν θα μου κάνει ποτέ. Θα μου κάνατε. Αυτό ό,τι θέλει λέει πουλάκι μου. Εγώ συμφωνώ. Αν έχουμε να το πατήσουμε και να κάτσουμε. Εγώ είμαι καλό κορίτσι, δεν ανοίγω το στόμα μου. Δεν θα τα ανοίξεις. Δεν ανοίγω. Πάγρακες θα πούνε Χριστό μου, γιατί άλλο σε πληροφορίες. Πάμε λίγο, ας αφήσουμε τα Δεν λέω για να πάμε να πούμε λιγάκι για το σεξ. Ας αφήσουμε τα... Θα πάμε να πάρει το σπίτι του, να ξεράφωνα. Αυτό το σωματί μου σήμερα δεν μιλάω, Παναγία μου. Αυτό είναι βράδυ, λοιπόν. Μπορεί να σταματήσετε να ερωτοτροπείτε μεταξύ σας για να... Πάμε λιγοτική έρευνα για σεξουαλιάριδες τηλεθεατές. Το καλό σεξ βελτιώνει την απόδοση στην εργασία. Έχουμε πει και έχουμε καταλάβει ότι το καλό σεξ φτιάχνει πολλά πράγματα. Από το πρόσωπο, το σώμα, γενικώς όλα. Η έρευνα αυτή έδειξε ότι η σεξουαλική ζωή μπορεί να κάνει τους ανθρώπους πιο αποδοτικούς και συνεργάσιμους, ιδιαίτερα στο γραφείο. Στην έρευνα συμμετείχαν 40.000 άτομα και απέδειξε ότι με το σεξ απελευθερώνται χημικές ουσίες του εγκεφάλου που ενισχύουν το συναίσθημα ηρεμίας και απόδοσης. Δηλαδή,